Γιώργος. Παρόν. Σταύρος Ξενίδης. Παρόν. Κώστας Βουτσάς. Απούν. Κοίταξε φίλε μου τι είναι ο άνθρωπος, Άρε φίλε μου, άρε καημένη ψωροκόστενα. Και εμείς τι κάνουμε σε παρακαλώ, Τι κάνουμε εμείς μαντάμ? Έφυγε μένε μου, έφυγε. Ησυχία. Την ησυχία μας εμείς βέβαια. Πρώτα μην χάσουμε την ησυχία μας. Άσε μας ρε φίλε. Βέβαια άσε μας, εκεί το πάμε εμείς. Οι άλλοι προοδεύουν, οι άλλοι πάνε στα άστρα και εμείς κοιμόμαστε. Γιατί αυτό κάνουμε, κοιμόμαστε. Ορίστε, κοιμόμαστε. Τι να σου πω, τρελός είσαι. Τι κοιμάσαι κύριος, τι κοιμάσαι, πώς κοιμάσαι, με ποιο δικαίωμα κοιμάσαι? Καλά λέγει ο κύριος. Γιατί κοιμάστε? Το διαπιστώσατε κι εσείς πως κοιμότανε? Βεβαίως και κοιμάστε. Ευχαριστώ πολύ. Ας καθίσουμε αγαπητέ μου. Ναι μου, εγώ σας ευχαριστώ. Ναι, σας παρακολουθώ με ιδιαίτερα μου χαρά και σας παρακαλώ όπως εξέλθαμε του χώρου τούτου δια να σας αναγγείλω εκτάκτως ενδιαφέροντα σχέδια. Κύριέ μου, σας ακολουθώ. Ακολουθείτε με. Περάστε. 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 Καθίστε. Πώς να κάτσω κύριε καθηγητά, πώς να κάτσω με αυτά που μου είπατε? Τόσα χρόνια σας έψαχνα και τώρα που σας βρήκα είμαι τόσο συγκινημένος. Κι εγώ παιδί μου βρήκα στο πρόσωπό σου τον πνευματικό μου ιό. Δάσκαλε, ευεργέτη, πάνσοφε. Επιτέλους θα δικαιωθώ. Ήρθε η ώρα της αναγνωρίσεώς μου. Επιστημονική εργασία τόσων ετών. Στέλνω την εργασία μου στην Ακαδημία, στο Πολυτεχνείο, στο Πανεπιστήμιο. Την αγνοούν, την απορρίπτουν, την εμπέζουν. Αναχαθούν. Όμως τώρα ήρθε η ώρα της δικαιώσεώς μου. Ιδού, εργασία δια των χρόνων. Πω. Ο Άρης. Πω. Η Δίδυμη. Ο Σκορπιός. Καρφίτσα. Η Αφροδίτη. Πω, πόσο θα σας κούρασε η Αφροδίτη,
Εργασία. Δεν μένει παρά η πρακτική εφαρμογή της θεωρίας μου. Ζητούσα ένα νέο άνθρωπο με την τεχνική πείρα και το επιστημονικό κύρος για να προχωρήσουμε μαζί στην πειραματική επαλήθευση. Είμαι μαζί σας. Πλήρης τεχνική κατάρτιση. Ηλεκτροκόλλης, οξυγονοκόλλης, ψαρόκολλα, τσιγκαλιφή, σπατουλάρισμα, βερνίκομα, ματσακόλλημα, πιτσικάρισμα, απ' όλα. Περίφημα. Όσον αφορά το πρόβλημα της κατασκευής του σκάφους. Όλα. Σκάφος, βάρκα, μόνιπο, διπλόκαρο, εκτελούνται μεταφορέ, λερώνει, σειράμαξα. Περίφημα. Όσον αφορά το πρόβλημα των καυσίμων. Όλα δάσκαλε. Καύσιμα, καυσόξυλα για άνθρακες, υβατάνθρακες, κοκ, δαδί, προσάναμα κτλ. Περίφημα. Όσον αφορά το οικονομικό πρόβλημα, έχω όλη την οικονομική δυνατότητα για την αντιμετώπιση των αναγκών. Εντάξει, αφού υπάρχει παραγωγός, εντάξει. Καλά, όλα είναι λεπτομέρειες. Βεβαίως λεπτομέρειες. Πού ήσουνε τέτοια ώρα, Αφήστε με, σας παρακαλώ, Αδριανή, αφήστε με. Έχω τώρα σοβαροτάτη επιστημονική συζήτηση με τον κύριο Θανάση. 11 η ώρα, το γάλα σου και αμέσως στο κρεβάτι σου. Δεν θέλω γάλα. Δεν μου αρέσει το γάλα. Δεν μου αρέσει. Θα το πιείς. Δεν μου αρέσει το γάλα, σου λέω. Δεν μου αρέσει. Θα το πιείς και αμέσως θα σε βάλω στο κρεβάτι σου. Δεν θέλω να πέσω στο κρεβάτι μου. Δεν θέλω, σου λέω. Δεν θέλω. Κύριε Θανάση, σας παρακαλώ, πάρτε την από εδώ. Καλά, σώπα. Για στάσου, κοπέλα μου, αφού ο κύριος καθηγητής δεν Εσείς να μην ανακατεύεστε. Γιατί αν ο θείος μου αρρωστήσει και πάθει το κακό, πώς θα μείνω έρμο, κορίτσι μου. Θα το πιείς. Αφήστε με εμένα να του δώσω τον πιπερό του, το γάλα του και σε 2 λεπτά θα έχουμε και τη συζήτησή μας. 2 λεπτά μόνο. Ναι, μόνο 2 λεπτά. Και θα πιει και το γάλα του. Και θα πιει και το γάλα του. Έχω το σχέδιό μου. Θα εξαφανιστώ μεν. Έχω ένα κτήμα πλησίων της θαλάσσης με μια μεγάλη αποθήκη. Θα φυγαδεύσω με το θεωρητικό μου έργο και θα προβώ μεν εκεί στην σύσταση του εργαστηρίου ως και του πεδίου εκτοξεύσεως. Ναι, αλλά πότε, η ανιψιά σας δεν αστειεύεται. Αύριον είναι Κυριακή και η Αδριανή υπάγει στην εκκλησία. Θα ειδοποιήσω γνωστών και αφοσιωμένων φίλων ως τις διαθέτει ιδιόκτητων αυτοκίνητων για τη μεταφορά. Α, έτσι μάλιστα. Ωραία. Το γάλα τώρα. Δεν μπορώ να το πιω. Να το πιω εγώ. Σας παρακαλώ. Το πιε. Εντάξει, το πιε. Α, εντάξει. Ύπνο τώρα. Εγώ φεύγω, Καλή νύχτα σας, κύριε καθηγητά. Ναι. Άλλη φορά τα ξαναλέμε. Ναι. Χαίρετε, Βεσπινής Αντριάννα μου. Χαίρετε. Μήπως θέλετε να σας βοηθήσω να του δώσουμε ακόμα ένα ποτηράκι. Όχι, δεν θέλω. Καλά, επειδή το όποια έλεγα, μήπως. Ύπνο τώρα. Αφήχθητε, κύριε Θανάση. Έφυγε. Ναι. Στο σημείωμα αυτό εξηγώ τους λόγους της απουσίας μου. Εντός ολίγου φτάνει ο αγαπητός μου Πολύκαρπος. Ας ετοιμάζουμε προσφόρτωση τα συγγράμματα. Βεβαίως. Ήρθες, Πολύκαρπε. Έλα να σε συστήσω με το βοηθό μου και τεχνικό διευθυντή του εργαστηρίου μου. Έλα, πλησίασε. Έλα, δώσε το χέρι σου. Έλα, μη φοβάσαι. Έλα. Χαίρο πολύ. Παρομοίως. Α, άνθρωπος είναι. Μα τι μπορούσε να ήταν, Πολύκαρπε. Ξέρω εγώ. Είδα το χέρι του έτσι κούφιο. Λοιπόν, να βοηθήσουμε όλοι κατά την μεταφορά. Να του ανοίξω την πόρτα. Καλύτερα θα ήταν να πάρετε μερικά εξ αυτών. Το φορτίο είναι υπερβολικό. Βαριά είναι. Όχι, ελαφριά είναι. Άντε πιάστε σε ελαττός, θα τελειώνουμε γρήγορα. Πολύκαρπε, φίλε μου, θα μείνω μεν επί τη διάστημα μακράν της οικίας μας εξαιτίας μιας επιστημονικής εργασίας. Συμφωνείτε? Επιστημονικής. Άκρος επιστημονικής. Επιστημονικής. Βεβαίως. Θα τρώμε. Αγαπητέ μου. Μα δεν αφήνετε την επιστήμη, δάσκαλε, και να αρχίσουμε το κουβάλιμα. Άντε, δάσκαλε. Ελάτε.
αναπτυχθούν κατά την εκτόξευση του αστροναυτικού σκάφους δια την απαλλαγή του εκ της βαρύτητος της γης. Σαν σφαίρα που λέει ο λόγος. Αγαπητέ μου, 1000 φοράς γρηγορότερον της σφαίρας. Ταχύτητες θα είναι εκπληκτικές. Θα δυνηθόμεν να υπερβόμεν τας 12.000 χιλιόμετρα κατά δευτερόλεπτο. 12.000 χιλιόμετρα κατά δευτερόλεπτον. Δάσκαλε Βεργέτη Πάνσοφε. Για την Αφροδίτη πρέπει να αναπτύξουμε ακόμη μεγαλύτερας ταχύτητας. 18.000 χιλιόμετρα κατά δευτερόλεπτον. Για τον Κρόνον 22.000 χιλιόμετρα κατά δευτερόλεπτον. Και για τον Ποσειδώνα την εκπληκτική ταχύτητα των 26.000 χιλιόμετρων κατά δευτερόλεπτον. Βέβαια, καταπληκτικές ταχύτητες. Τι επιθυμείς, Πολύκαρπε? Μπορείτε να σπρώξετε λίγο? Να, έτσι. Βεβαίως, άνοιξε μου την πόρτα, σε παρακαλώ. Η απόσπαση του πυράβλου εκ της γήινης βαρύτητος είναι το κυριότερο εκ των εμποδίων που αντιμετώπισα και το οποίο ελήφθη δια της... Οθήσατε, κύριε Θανάση, με τα δυνάμεως. Οθήσατε, παρακαλώ. Ωραία. Το κυριότερο εκ των εμποδίων που αντιμετώπισα, επαναλαμβάνω, και το οποίο ελήφθη δια της συλλογγιώδους ταχύτητος ή της επενεργώς εκαταντίστροφων φοράν μηδενίζει αυτή. Το αστρικό σκάφος δύναται να κινείται πλέον άνευ ουδεμιάς περαιτέρω προσωπικής δυνάμεως. Χωρίς πρόξιμο δηλαδή. Ακριβώς. Δάσκαλε Βεργέτη Πάνσοφε. Το πρόβλημα των καυσίμων, ως φυσικά αντιλαμβάνεστε, απετέλεσε τον ακρογωνιαίο λίθον των ερευνών. Σήμερον και αυτήν τη στιγμή, κατόπιν πολυετούς και κοπιώδους πνευματικής απασχολήσεως, είμαι στην ευχάριστον θέση να σας αναγγείλω ότι κατέχω την απλουστά την αυτού λύση. Επιτρέψατε μου να διαφυλάξω προς το παρόν το μυστικό τούτο, κύριε Θανάση, ακόμη και από εμάς, ή να μη θρηνήσουμε την διαφυγή τούτου εις ότα όντων κατωτέρων και στερουμένων πάσης επιστημονικής σοβαρότητος. Πληροφορούμε εκ δημοσιογραφικών πηγών ότι οι δύο μεγάλοι ανταγωνιστές ημών, Αμερικανοί και Ρώσοι, ευρίσκουν πλέον αποδοτική την χρήση των στερεών καυσίμων. Όμως εγώ οφείλω να διαδηλώσω την επιμονή μου εις τα υγράτη αυτά. Το μυστικό της επιτυχίας ημών έγκυται εις το ποσοστόν προσμίξεως ως και στην προσθήκη ενός τελείως αγαθού κατόψιν συστατικού όπερ προσδίδει τεραστίαν πρόστικη δύναμη. Και ούτω λύεται τελεσυνδίκως και αμετακλήτως το κεφάλαιον καύσιμα. Καύσιμα. Ρέσχη, τι έχει τα μάχη και δεν πάει? Όλα τα έχει. Μόνο βενζί δεν έχει. Αρχίζουμε να μεταφέρουμε. Θα ήθελα εμείς οι δύο να συνεργαστούμε προς την διαρρύθμιση του εργαστηρίου. Ωραία, ας αρχίσει τότε ο Πολύκαρπος να μεταφέρει και βλέπουμε. Ναι, εσείς Πολύκαρπε μπορείτε να αρχίσετε την μεταφορά. Μπορώ, εντάξει, αφού μπορώ. Έχω μελετήσει τη μετατροπή του χώρου τούτου εις επιστημονικών εργαστήριων. Αυτά ξύλωμα. Θα μεταχειριστόμεν των χώρων αυτών για την εγκατάσταση των οργάνων. Αντιδραστήρ, δέκτες τηλεοράσεως, πίνακες, ραδιογωνιόμετρα. Καταλαβαίνω. Πένσες, κατσαβίδια, σφυράκια, καζεΐνια, αλευρόκολα, όλα αυτά. Ακριβώς. Αυτός ο χώρος εδώ θα μείνει κενός για να εγκαταστήσουμε το σκάφος. Σκάφος τι σκάφος, δεν καταλαβαίνω. Τι θέλουμε τη βάρκα? Το διαστημόπλιο φυσικά. Εδώ στην γωνία αυτήν θα εγκαταστήσουμε τα πειραματόζωα να θα αποσταλούν καταρχήν στο διάστημα. Πριν από την αποστολή του πρώτου αστροναύτη. Εκεί στο βάθος. Ναι. Και στο μέρος αυτό θα εγκαταστήσουμε το μετεωρολογικό τμήμα. Και τέλος εδώ... Το φαρταντζίδικο. Την ηλεκτρική εγκατάσταση. Αυτό εννοώ, το ηλεκτρικό φαρταντζίδικο. Το έπιασα πρώτος.
Δάσκαλε Ευεργέτη Πάνσοφε. Είμαι τόσο συγκινημένος. Τόσα χρόνια περίμενα αυτή τη στιγμή. Τόσα χρόνια αφανούς και εντατικής εργασίας. Και επιτέλους έφτασα σε αποτέλεσμα. Πού την πάμε την επιστήμη, δάσκαλε? Πάντα μπρος, παιδί, πάντα μπρος. Τι αριστούργημα τελειότητος. Τι ευαισθησία τα σκηνή. Δείξε. Τι λέω μόνο. Γάντια. Ψαλίδι. Εντάξει. Ορίστε. Κατσαβίδι. Σιδεροπύργιο. Σακοράφα. Μανταλάκι. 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 Είστε καταπληκτικός. Δουλειά τώρα, δουλειά. Ναι, δεν έχουμε καιρό.
Ο Μούργος και η Βαλεντίνα. Περίφημα, περίφημα. Φαίνονται σκύλοι ανεπτυγμένης νοημοσύνης και ευγενεστάτης καταγωγής. Βάκο, πρόσκυλα είναι. Πώς μιλάς έτσι στο δάσκαλο? Εδώ ο κύριος καθηγητής κάνει μια επιστημονική παρατήρηση και εσύ τολμάς να τη σχολιάζεις. Δεν μπορώ, κύριε καθηγητά, να συνεργαστώ μαζί σου. Ησυχάστε, αγαπητέ κύριε Θανάση. Δεν μπορώ να συνεργαστώ, πώς να το πω, οι εκφράσεις του, το πρόσωπό του. Δεν μπορώ, πώς να το πω, δεν είναι επιστημονικός. Μα αφού είναι κοπρόσκυλα. Δεν σου πέφτει λόγο σε σένα, ορίστε μας. Εσύ θα κάνεις μονάχα ό,τι σου λέμε εμείς, μια για πάντα. Ησυχάστε, ελάτε. Φέρ' τα γρήγορα μέσα. Και τώρα αρχίζει μια άλλη φάση των πειραμάτων μας. Πειραματική παρακολούθηση των δύο σκύλων ήτινες θα αποσταλώσουν στο διάστημα και επιστημονική προπαρασκευή των. Ξέρω, αδερφέ, αντιληστική θεραπεία, τσιμπούρια, ψήλους, ψήρες. Βρει! Τι κάνεις εκεί? Ψωμί τους δίνεις? Σταρένιο είναι. Βρε τι σταρένιο ψωμί τους δίνεις? Ζυμωτό. Ορίστε. Βεβαίως, έχετε δίκιο κύριε Θανάση. Από σήμερον το διαιτολόγιο των σκύλων θα κανονιστεί επί επιστημονικής βάσεως. Θα παρακολουθήσουμε τις αντιδράσεις των εις τας κοσμικά συνθήκα ζωής κάτω από δύο διαφορετικές καταστάσεις. Πρώτον, με υπερτροφία και δεύτερον, με υποσιτισμό. Σωστά. Δηλαδή μια εβδομάδα θα σκάνε από τις μάσες και μια εβδομάδα θα λυσάνε από την πείνα. Επιστημονικά όμως, έτσι. Ακριβώς. Παραλλήλως θα γίνεται και η ιατρική παρακολούθηση σε αυτόν. Καρδιογραφήματα, αναλύσεις, εξετάσεις κλπ. Εν τω μεταξύ εσύ θα αναλάβεις ένα πράγμα. Κάθε πρωί και κάθε βράδυ θα τα βγάζεις στην ακρογιαλιά προς νερού τους. Να μην βρωμίσουμε κιόλας δάσκαλε εδώ μέσα, έτσι. Επιστημονικός χώρος δεν κάνει. Σου αναθέτω λοιπόν αυτό το τομέα, αλλά υπεύθυνα, έτσι. Πρωί και βράδυ. Πρωί και βράδυ. Εντάξει. Άντε βγάλει τα τώρα. Μα τώρα είναι μεσημέρι. Και? Για πρωί τα βγάζω ή για βράδυ, να ξέρω. Βρε άντε βγάλει τα που σου μιλάω κι ας τα πολλά λόγια. Ακούς ευγενεστά της καταγωγής. Κοπρόσκυλα. Θέλετε λογικό στήλο τώρα, Μη μου κάθεσαι εμένα. Δεν το σας κάνει. Σιγά, σιγά, φτάνει πια. Σιγά, σιγά. Φύγε εσύ από εκεί. Μη μαλώνετε. Σιγά. Δεν με τρέχεις, φύγε από εδώ. Περίφημα. Περίφημα δάσκαλε, αλλά... Αλλά, τι σας απασχολεί κύριε Θανάση? Ένα πράγμα δεν έχουμε σκεφτεί καθόλου και με ανησυχεί τρομερά. Εξηγηθείτε παρακαλώ. Τη διεθνή κατασκοπία. Υψίστε κύριε. Όλα πρέπει να τα σκεφτόμαστε δάσκαλε, όλα. Ούτε το διενοήθην καθόλου. Δεν διαβάζεις τι γίνεται έξω με Αμερικανούς και Ρώσους. Κατασκοπία, αντικατασκοπία, FBI, δεύτερα γραφεία κλπ. Μεγάλα κόλπα. Αεροπλάνα, ύψιλο, υποβρύχια, κώδικες. Είμαι θα χαμένη λοιπόν. Ω φιλτάτη πατρίς, ταλέπορος Ελλάς, απόλεσες την τελευταία ελπίδα δόξη σου, την κατάκτηση του διαστήματος. Πρέπει να οργανωθούμε, να αντιδράσουμε.
Πρέπει να περάσουμε στην αυτοάμυνα. Εμείς, κύριε Βεβαίως. Θανάση. Πρέπει να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας απέναντι στην ιστορία και στις κατοπινές γενιές. Πρέπει να χτυπήσουμε ανοιχτά και αδίστακτα τους εχθρούς της επιστήμης. Κύριε Θανάση. Αδίστακτα! Ο εχθρός θα προσπαθήσει να σπείρει τους κατασκόπους του ανάμεσά μας. Εάν δεν το έχει κιόλας καταφέρει. Γι' αυτό προτείνω τώρα αμέσως να ελέγξουμε ένα-ένα τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής. Μα τι λέτε, κύριε Θανάση, τι εννοείτε? Εγώ πάντως δεν είμαι. Και έτσι φτάνουμε τώρα στο δεύτερο μέλος της Επιτροπής. Εσένα, δάσκαλε. Είμαι αθώος. Είσαι σίγουρος? Σίγουρος, κύριε Θανάση. Δεν ομολογείς? Όχι, όχι, δεν ομολογώ. Ώστε δεν ομολογείς. Είμαι αθώος. Αθώος, Μάλιστα. Καλά το ξέρουμε. Το ξέρουμε. Πώς δεν το ξέρουμε? Και ερχόμαστε τώρα στο τρίτο μέλος. Ο Πολύκαρπος. Αυτός. Λέτε. Το ύφος του. Δεν μ' αρέσει. Ύποπτος. Ύποπτος. Μα τι έχει? Δεν έχω ακόμα στοιχεία, αλλά είναι ύποπτος. Κατάσκοπος. Θεέ μου. Πού είναι τώρα? Δεν το στείλατε έξω με τα σκυλιά? Α, με τα σκυλιά είναι. Θα το ξεκριβώσουμε. Ορίστε, κρεμμύδια και ψωμί σε επιστημονικό εργαστήριο. Κύριε Θανάση. Δεν υπάρχει πουθενά, πάμε στη θάλασσα. Καταλαβαίνεις γιατί, Όχι. Υποβρύχιο. Χριστέ μου. Γρήγορα, να αλλάξουμε. Εσύ δεν κάνει να βλέπεις αγόρι. Εσύ βλέπεις σε κορίτσι. Πάτε τα βρεμένα. Άντε γρήγορα, να αλλάξετε. Μπρος. Ούτε εσύ να βλέπεις. Προδότη, επαυτοφόρο. Πρέπει να δούμε με ποιους συνονοείται. Τι εθνικότητος είναι το υποβρύχιο. Να δούμε σε ποιους μας πούλησε. Μαζί μου. Τι φωνάζεις? Κάτω, κάτω. Είδατε, είδατε. Τι κοιτάς, βρε! Τώρα θα δεις παλιά. Φύγε από εκεί, βρε παλιωτόμαρο! Φύγε από εκεί! Πω, πω, πω! Άννα, είναι πράγμα! Φύγε να χαλείτε παλιά! Φύγε, βρε! Κορίτσια, κι άλλοι! Κι άλλοι! Όχι, όχι, όχι! Είναι σαν κύλας! Φύγε, βρε! Απάλια! Σκοτώθηκες, δάσκαλε! Τι γίνεται στην ακρογιαλιά, Έψαχνα βρω δέντρο. Δέντρο! Ναι, για τη σκυλιά. Και πού θα το βρεις στο δέντρο, στη μέση της θάλασσας? Όχι, δεν γίνεται. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε το θέμα επιστημονικά. Προτείνω να ιδρύσουμε υπηρεσία ασφαλείας με δικό μας άνθρωπο. Τον Πολύκαρπο. Όχι, αδερφέ, έχω δικό μου άνθρωπο κατάλληλο. Γνωρίζει την χρήση των όπλων. Βεβαίως είναι κυνηγός. Έχει δίκανο δικό του. Χτυπάει τριγώνια, σιταρίθρες, μπεκάτσες. Ωραία, θα φάμε κυνήγι δηλαδή, Ακόμα ξέρω πως είναι δόκανα, παγίδες για λαγούς. Δόκανα. Θα γεμίσουμε τον τόπο εδώ πέρα γύρω και δεν θα μπορέσει να πλησιάσει κανείς. Έτσι, ωραία. Βάλ' τα σκυλιά μέσα και ετοίμαστε αυτοκίνητο γιατί φεύγουμε.
Φέρε τα δόκανα ύστερα μέσα. Έχει λαγούς εδώ. Έλα. Έφτασε. Δάσκαλε, ήρθαμε, τον έφερα. Ποιον φέρει? Τον υπεύθυνο ασφαλείας περίφημα, κύριε Θανάση, περίφημα. Από εδώ ο φίλος μου ο Χαράλαμπος. Έτσι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Σας εξήγησε ο κύριος Θανάσης? Ναι, του εξήγησε, εντάξει. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, Χαράλαμπε, θα πλώσει τα δόκανα εδώ γύρω και μόλις πιάνετε κανείς θα τον χτυπάω στο φτερό. Όχι, ρε Χαράλαμπε, θα τον πιάνεις. Φοβήθηκες, δάσκαλε. Όχι, να σου δείξει ήθελε. Κατάλαβα, τους στέλνετε ζωντανούς. Ναι, ζωντανούς. Τι θα τους κάνουμε? Τι θα τους κάνουμε? Ελάτε. Λοιπόν, θα τους κλείνουμε εδώ μέσα στο καμαράκι. Θα τους κρατήσουμε μέχρι την πρώτη εκτόξευση για να μην μπορούν να μιλήσουν σε κανέναν. Όλους? Όλους, καμιά εξαίρεση. Μετά την εκτόξευση θα τους παραδώσουμε στην αστυνομία και ας βρουν αυτοί ποιοι είναι αθώοι και ποιοι είναι οι ένοχοι. Σωστά, πολύ σωστά. Πόσους θέλετε να σας μαζέψω? Χαράλαμπε. Καμιά δυσκολία. Εγώ διαφωνώ εντελώς με τον Κοπέρνικο. Α, διαφωνείς? Βεβαίως. Ως γνωρίζετε, το πρόβλημα ετέθη το πρώτον κατά την αρχαιότητα υπό του Ευκλήδου. Του Ευκλήδου. Ακριβώς. Δεν πρέπει να ξεχνούμε ποτέ την υπεροχή της ευθείας έναντι της καμπύλης ως προς τον καθορισμό της μαθηματικής σκέψεως. Ναι. Προσέξατε εις τον χάρτη. Προσέχω. Εδώ είναι ο Ποσειδών, εδώ ο Κρόνος. Η Αφροδίτη. Βλέπετε. Πώς, τα άσπρα σημάδια εδώ. Ακριβώς. Υποτεθείστε ότι θέλουμε να υπάγουμε από τον Ποσειδώνα εις τον Κρόνο. Μάλιστα. Απλούστατον. Μπα. Δια της ευθείας. Είδου, βλέπετε εδώ. Απλούστατον. Κανονίζετε την πορεία του διαστημοπλοίου σας κατευθείαν από τον Ποσειδώνα εις τον Κρόνο. Δεν μπορείτε παρά να φτάσετε. Ναι, ναι. Καλά, αλλά πώς θα ξέρω ποιο από όλα τα αστέρια είναι ο Χρόνος. Μα αυτό που είναι κατευθείαν μπροστά σας. Καταλάβατε. Ναι, βέβαια. Ανυπομονώ τόσο πολύ να έρθει η μέρα της εκτοξεύσεως και να είμαι ο πρώτος αστροναύτης. Ο πρώτος Έλλην αστροναύτης. Α, όχι, δάσκαλε, δεν θα πας εσύ. Εγώ θα πάω. Αδύνατον. Εγώ και μόνον εγώ. Δάσκαλε, δεν μπορώ να σε αφήσω να εκτεθείς σε τέτοιο κίνδυνο. Αν γίνει κάποιο λάθος, ποιος θα βγάλει τα σωστά συμπεράσματα να μην ξαναγίνει το ίδιο λάθος την επόμενη φορά, Ποιος θα συνεχίσει το έργο σου? Αλίμονο, κύριε Θανάση, βλέπω πως έχετε δίκιο. Με επίσατε. Θα σας εμπιστευθώ την διακυβέρνηση του πρώτου ελληνικού διαπλανητικού σκάφους. Θέτετε την ζωή σας εις κίνδυνον για την υπηρεσία της επιστήμης. Όχι και τη ζωή μου. Βεβαίως, αγαπητέ μου. Ως γνωρίζετε, οι υπολογισμοί μου δεικνύουν ότι στην αρχή το ποσοστό ατυχημάτων θα ανέρχεται εις 90%. Δηλαδή 90%. Μπλουμ. Ακριβώς. Κι εγώ θα είμαι ο πρώτος. Σεις μόνος είχατε την τόλμη και την επιστημονική πίστη για την αποδοχή αυτής της τιμής. Και εσείς με άλλους πυράβλους που θα φτιάξετε μετά θα συνεχίσετε τις αποστολές. Με άλλους πυράβλους ή την εστά κατασκευαστός. Ποιος θα τους κατασκευάσει? Θα βρείτε άλλον. Αδύνατον. Ούτε κι εσείς μπορείτε να πάτε, κύριε Θανάση. Αδύνατον. Λέτε. Αδύνατον. Δυστυχώς εις εμάς τους δύο έταξεν η επιστήμη να παραμείνουμε εδώ εις την γυρεάν γην δια την οργάνωση και την εποπτεία του έργου της αποστολής άλλων πλέον τυχερών συνεργατών. Εντάξει. Για πρωί. Πρέπει να έβρωμε το κατάλληλο πρόσωπον δια την ανάθεση αυτής της αποστολής. Τι θέλετε να κάνω τώρα? Αμάν τον βρήκαμε. Ναι, αυτός είναι. Ο Πολύκαρπος.
Τα συγχαρητήριά μου, Πολύκαρπε. Μπράβο, Πολύκαρπε, είσαι πολύ τυχερός, μπράβο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Πολύκαρπος. Έλα, φτάνει το ταρακούνημα. Η εύνοια της τύχης σας είναι σκανδαλώδης. Χιλιάδες νέοι θα ατενίζουν αύριο εις το πρόσωπό σας το ηρωικό πρότυπο μιας νέας τεχνικής περίοδου. Είστε ο φορεύς και οι συνισταμένοι των ιδανικών της ελληνικής φυλής. Ένας νέος ελληνικός πολιτισμός αρχίζει μαζί σας και του οποίου είστε εσείς το ίνταλμα. Και πάλι τα θερμότατα συγχαρητήριά μου. Παρομοίως. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Δηλαδή, εγώ τι έγινα τώρα ρε παιδιά. Ίδαλμα, άγαλμα. Ο πρώτος Έλληνα αστροναύτης. Α, αστροναύτης. Δεν θέλω. Στάσου ρε, πού πας. Δεν θέλω. Σκεφτείτε ότι θα είστε ο πρώτος που θα υπάγεται στη σελήνη. Τι να κάνω. Να πας επάνω στο φεγγάρι, δεν θέλεις ρε. Στο φεγγάρι. Ναι. Όχι. Αντιδραστήρα. Δεν τρέπεσαι ρε, δεν κοκκινίζεις. Εδώ ο κύριος καθηγητής έρχεται και σου αναθέτει τη σοβαρότερη αποστολή. Και εσύ λες δεν πάω. Να σου κοπανίσω μία να σου πω δεν πας. Γιατί δηλαδή δεν πας. Δηλαδή, ο κύριος καθηγητής θέλει πολύ να πάω. Και βέβαια το θέλει. Τι να μου πεις ρε, τι να μου πεις. Έλα. Μισό λεπτό. Σας παρακαλώ. Τι θέλεις λέγε. Αν το θέλει πολύ ο κύριος καθηγητής, πάω. Α, πας τώρα Αλλά με όρους. Μπα, ορίστε μούτρα που βάζει και όρους. Για να δούμε. Πρώτα θα μου εγγυηθείτε πως αν πάω θα γυρίσω οπωσδήποτε. Αυτό 90% εντάξει. Θα μπεις, θα πας, θα γυρίσεις. Σίγουρα πράγματα. Εντάξει. Και άλλο ένα ακόμα. Αλλά ντρέπομαι. Έλα, μην τρέπεσαι. Όταν γυρίσω να μου δώσει ο Βεζίρης την ανιψιά του γυναίκα μου. Ποιος Βεζίρης, Ο κύριος καθηγητής, δε. Άκου Βεζίρης. Και πού την ξέρεις εσύ την ανιψιά του Βεζίρη, του καθηγητή. Την Αντριάννα, την αγαπάω. Α, έτσι, γι' αυτό μου πήγαινες. Για περίμενα να το πω. Θα αργήσεις. Θα πας τώρα στο φεγγάρι, ρε. Τώρα θα πάω. Να, εκεί, να τους. Μην κουνιώστε ψηλά τα χέρια. Προχωράτε μπροστά. Μπράβο, Χαράλαμπε. Μέσα. Μέσα. Δεν κλέψαμε τίποτα πατριώτες, πάμε στο χωράφι. Σιωπή μέσα. Όντως ομοιάζουν με χωρικούς εκ της περιοχής. Μα αφού δεν ξέρεις δάσκαλε. Άσε να κουμαντάρουμε τέλος πάντων, μπορεί να είναι καμουφλαρισμένοι. Δίκιο έχετε. Μέσα. Μέσα. Έλα Χριστέ και Παναγιά μου. Θαυμάσιο. «208. Θέλει λίγο πάρσιμο εδώ. Από μέση πώς είμαστε. Κατά τα άλλα είμαστε εντάξει, έτσι. Απολύτως εντάξει. Έκανες αίτηση για 3 τάφη. Ποιος? Καμιά ιδιαίτερη παρατήρηση, δάσκαλε. Περίφημη κατασκευή. Κύριε Θανάση, είστε καταπληκτικός.
Μα τι, γρετίδικα πράγματα θα φτιάχναμε τώρα. Περίφημα. Πολύκαρπε. Πολύκαρπε. Μην παίζεις με τα κουμπιά σου. Θα σου γίνουν ειδικά μαθήματα για να μάθεις τη χρήση τους. Τώρα αρχίζουμε το σχέδιο ΚΣΤ, δηλαδή την εκπαίδευση του αστροναύτου δια την κοσμική πτήση. Μάλιστα. Εθισμός αυτού εις τα συνθήκας διαβιώσεως εις των χώρων όπου δεν επενεργεί η βαρύτης. Η βαρύτης, μάλιστα. Πείραμα πρώτον. 5 λεπτός δοκιμασία εις τα ισχυρά ρεύματα. Ντουλάπα, μάλιστα. Έλα, βγάλ' το τώρα. Δεν θέλω. Δεν θέλεις. Έτοιμος. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από αυτό το πείραμα. Έδειξε μεγάλη ανθεκτικότητα εις τα ισχυρά ρεύματα. Ξέρεις τι σκυλόψαρο είναι αυτός. Έλα. Τι άλλο είναι τώρα. Η αστροναυτική πολυθρόνα. Παρακαλώ οδηγήσατε τον Πολύκαρπο. Εδώ τώρα θα παρακολουθήσουμε τας αντιδράσεις του αστροναύτη. Μάλιστα. Παρακαλώ, θέσατε την πολυθρόνα εις κίνηση. Φτάνει. Σταματήστε. Έρμα. Λοιπόν, πώς πάει. Άλατα. Άλατα. Άλατα στα νεφρά. Δηλαδή τον κόβουμε, κομμένος. Να περάσει άλλος. Ο επόμενος. Ποιος άλλος, δεν υπάρχει άλλος. Νομίζω, κύριε Θανάση, ότι οφείλουμε να του καθορίσουμε δίαιτα. Επιστημονική παρακολούθηση του διαιτολογίου του. Τελεία αποχή από κρέας, ψάρια, λευκόματα γενικώς, φρούτα και ζυμαρικά. Νερό θα πίνει. Λίγο. Αυτό με ενδιαφέρει.
Τι κάνεις εκεί? Έτσι εύκολα σου φαίνεται πως θα πας στο φεγγάρι. Αντριάννα μου ήθελες, Ναι, εγώ την αγαπάω. Σκασμός τότε. Αφού την αγαπάω. Τι άλλο έχουμε τώρα? Εξάσκησης απολίας γηίνης βαρύτητος. Α, μάλιστα. Το άλλο πειραματάκι μας, πάλι. Δείχτου δάσκαλε εσύ, γιατί εγώ πρέπει να πάω να δω τι συμβαίνει, Προχωράτε. Μα τι κάνεις, βρε χαράλαμπε? Δεν τους βλέπεις πως ήρθανε για μπάνιο? Αυτοί οι δύο φύγαν από την παρέα τους και ήρθανε κατά εδώ. Ύστερα χαθήκανε μες στους τάμνους. Τι θες να κάνω, τους υποπτεύθηκα. Όχι, βρε χαράλαμπε. Θέλετε να τους αφήσω. Όχι, είναι αργά πια. Μέσα. Μέσα! Για σταθείτε κύριε. Τι Δεν συμβαίνει? θέλω αντιρρήσεις. Κάνω ένα τηλεφώνημα στον πατέρα της κοπέλας και έρχεται να σας ξεμπερδέψει. Να πάρουμε τα ρούχα μας. Ούτε τα ρούχα μας δεν θα πάρουμε. Αργότερα, αργότερα. Μέσα. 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 Είναι τρελή. Στοιχιά είναι, το ξαποδώ. Πρόσεχε τη λυρή. Μάζεψε τα κουλά σου για θα σου δώσω καμιά κατακεφαλιά. Ελάτε, αφήστε τα αυτά. Πρέπει να κοιτάξουμε πώς θα φύγουμε από εδώ. Κύριε Θανάση, διασήμερον αρκεί. Κατέβα. Όχι, δεν κατεβαίνω, μ' αρέσει το πάνω. Έλα σύντομα. Τι άλλο έχουμε τώρα? Άσκησης αντιηλίν. Περίπτωσης εταλονάς. Α, μάλιστα, στο κατάρτι. Έλα μαζί μου. Προχώρα. Εδώ μαζί μου. Όχι εκεί. Ανέβα. Πού? Απάνω στη σανίδα, ανέβα. Εκεί. Ναι. Κοίτα μην κοιμηθείς, για θα πέσει και θα φας τα μούτρα σου. Νητρικόνοξη 3 μέρη. Βαρβιτουρικόνοξη 4 μέρη.
νερό. Ένα μέρος. Όχι από εκεί. Όχι από εκεί. Πέρασε το από την άλλη μεριά, όχι από εκεί. Από την άλλη. Όχι από εκεί, από την άλλη. Να ακούς τι σου λένε. Μπες μέσα ρε! Ορίστε μας! Τι σας είναι! Τι δουλειά κάνεις έξω! Ηλεκτρομηχανικός του Πολυτεχνείου. Πώς μιλάς τότε! Άκου ηλεκτρομηχανικός του Πολυτεχνείου! Τι ξέρεις τρομάρα σου! Μέσα! Μέσα! Και εσάς μουστάρες. Ο λίγο να παίκομαι της επιτυχίας. Τι είναι? Πεινάς? Μισή ώρα ακόμα. Ύστερα θα κατέβεις να βγάλεις τους σκύλους και θα φάτε κι οι τρεις. Εδώ γύρω τριγυρίζανε. Μα δεν τις βλέπεις ρε χαράλαμπε πως είναι χορταρούδες. Μπορεί να είναι μετεμφιεσμένες. Βάλτες μέσα. Καλέ εσείς είσαστε εκείνοι που φτιάνουνε τον καρνάβαλο. Ποιον καρνάβαλο, κύρα Μαρία, ποιον καρνάβαλο. Πάνε 2 μήνες τώρα που πασχαλιάσαμε. Ωραία, τον καρνάβαλο φτιάνουνε σου λέω, νάτος. Μέσα, μέσα. Πέρασε η μισή ώρα. Όχι, δεν πέρασε ακόμα. Καλό παιδό. Μη θέλετε κανέναν ασπριτζή. Είναι ο άντρας μου 2 μήνες χωρίς δουλειά. Έλειωσε το παντελόνι του στις καρέκλες του καφενείου. Έχω 3 παιδιά, η κακομοίρα, και βγαίνω και μαζεύω χόρτα. Μήπως έχετε ανάγκη από ασπριτζή να έρθει να κάνει κανένα μεροκάματο? Όχι θεία, δεν έχουμε δουλειά εδώ. Αλλά σύντομα θα βάλουμε κάτι άλλο μπροστά και θα πιάσει δουλειά πολλής κόσμος. Και ο άντρας σου. Βεβαίως, πολύ σύντομα θα υπάρξει εργασία διόλους. Ταλέπορος Ελλάς, πότε θα έρθει η ώρα της ευτυχίας σου? Πότε θα φάμε ψωμάκι? Θα σε ειδοποιήσουμε. Ευχαριστώ, καλό παιδό. Να σε καλά, γέροντα. Ξακίσου γρήγορα, κατέβα κάτω. Ολοξάπλα την κάνεις. Θα πάω τα σκυλιά εκεί να τα φάμε. Δεν θα πας πουθενά. Θα σου κάνω μάθημα. Το νου σου όλο στο φαΐ τον έχεις. Έλα στο χάρτη γρήγορα. Ακόμα. Τα βλέπεις τα άστρα? Όχι. Πού κοιτάς μόνο? Στο ταβάνι. Εδώ βρε, αυτά τα άστρα στον πίνακα. Αυτά εδώ τι είναι? Από εδώ μην περάσεις, γίνονται δημοτικά έργα. Τι? Φτιάχνουν τους δρόμους, λέω, μην περάσεις. Λοιπόν, όταν ο Κοπέρνικος και ο Ευκλήδης... Τι είναι αυτή? Τι σε ενδιαφέρει, βρε? Τι σε ενδιαφέρει ποιος είναι ο Ευκλήδης? Λοιπόν, όταν... Πού πας, βρε? Έλα. Αφού δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, πρόσεξε. Αν ξεκινήσεις και πας ίσα, θα φτάω στα πατήσα. Δεν μου γλιτώνεις, θα στα πω άλλη φορά. Καλά το έλεγα εγώ ότι θα φάμε κυνήγι. Στον πίνακα. Τράβα στον πίνακα. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Συνεχίζομαι το δελτίο ειδήσεων. Πρόγνωσης καιρού. Η μετεωρολογική υπηρεσία ανακοινεί.
Στο επόμενο 24ωρο ο καιρός θα είναι έθριος έως ο λίγο νεφελώδης, καθιστάμενος τας απογευματινάς και σπερινάς ώρας κατά διαλύματα νεφελώδης έως έθριος και καλυμμένος βραδύτερον από υψηλά καταρχάς νοτίων διοθήσεων ασθενείς, στρεφόμενοι βραδύτερον προς βορειοδυτικούς ασθενήσεως μετρίους, θερμοκρασία καταρχήν αμετάβλητος, βραδύτερον εις μικράν πτώση. Θάλασσα εις των κόρπων του Σαρονικού ήρεμος, καθισταμένη βραδύτερον ολίγων τεταραγμένων. Εις την λιπίν χώρα. Καιρός εις την Βόρειον Ελλάδα νεφελώδης, μετάτινων σποραδικών βροχών παροδικού χαρακτήρος, βελτιούμενος βραδύτερον. Εις την υπόλοιπον χώραν ολίγων νεφελώδης, καθιστάμενος κατά τόπους νεφελώδης και θριάζων κατά τη νύχτα. Άγγι, εις την Δυτική Ελλάδα και το Ιόνιον βορειοδυτική ασθενήσεως μέτρη. Σκασμός! Στην λιπίν χώραν νοτίων διευθύνσεων ασθενείς, στρεφόμενοι περί το τέλος της περίοδου προς βορειοδυτικούς ασθενήσεως μετρίους. Θάλασσα. Εις το Ιόνιον και το Αιγαίον ολίγων τεταραγμένοι, καθισταμένοι βραδύτερον κατά τόπους τεταραγμένοι. Εις τα λοιπά πελάγη ήρεμος έως ολίγων τεταραγμένοι. Θερμοκρασία. Καταρχάς αμετάβλητος, βραδύτερον εις μικράν πτώση. Θερμοκρασία Αθηνών. Την 8η πρωινή η θερμοκρασία Αθηνών ή το 22. Η υγρασία Αττικής. Η σχετική υγρασία Αττικής ή το την 8η πρωινή είναι 73% έναντι 44% της προχθεσινής. Ατμοσφαιρική πίεση. Τι λέει, θα βρέξει αύριο? Τοπική βροχή κατά τα βορεινά. Έθριος με συννεφιασμένα σύννεφα με ολίγη. Με ολίγη. Θα δούμε αύριο αν θα βρέξει. Κύριε Θανάση, Ναι. εις περίπτωση κακοκαιρίας θα αναγκαστούμε να αναβάλουμε την εκτόξευση. Και βέβαια θα την αναβάλουμε. Αλλήμον. Για μια αναβολή τώρα. Ακριβώς. Έτοιμος ο λαγός. Πιάτο! Πεινάς πολύ. Πολύ. Διπλή μερίδα τότε. Μπράβο, Χαράλαμπε. Από μαγείραμα λαγού τουλάχιστον. Έτσι, δάσκαλε. Νοστιμότατος. Λοιπόν, δάσκαλε, δεν λες για τελευταία φορά στον καθένα μας χωριστά τι έχει να κάνει αύριο? Βεβαίως. Ας ανακεφαλαιώσουμε σταδιακώς και κατά άτομον την αυριανή επιχείρηση. Πέμπτη πρωινή έγινε. Μεταφορά πυράβλου ελάσσονος τύπου εις το πεδίο εκτοξεύσεως. 8η πρωινή. Επιβίβαση σκύλου μούργου εις το διαστημόπλιο. Πεινάω. 8η και η μισή αναχώρηση σε μου και του αγαπητού Θανάση διαταχυτά του πλοιαρίου εις σημείων το οποίο οφείλω να κρατήσω ακομινιστικών διαλόγους ασφαλείας προς επανάκτηση θαλαμίσκου μετά σκύλου μετά την πτώση του διαστημοπλίου εις την θάλασσα. 9η. Εξαπόλυσης του πυράβλου διαπιέσεως του κονδύου Tri-X υπό του αγαπητού Πολυκάρπου. Ειδικά καθήκοντα Χαραλάμπους. Κατόπτευσης και έλεγχος της περιοχής διαλόγους ασφαλείας. Καταλάβατε? Ώρα 9 πατάω κουμπί. Εντάξει. Καλά, εσύ ξέρεις. Ο Χαράλαμπος παρακαλείται επιπλέον όπως παρασκευάσει το συσίτιον του μούργου, το οποίο θέλει φέρει μεθ' αυτού κατά την πτήση. Σωστά. Χαράλαμπε. Εσύ θα τηγανίσεις τα παϊδάκια που έχω μέσα και πριν από την εκτόξευση θα τα βάλεις μέσα στο θαλαμίσκο πλάι στο μούργο. Τύλιξε τα και σε κανένα κυρόχαρτο, Ας υπάγομεν τώρα να κατακληθόμεν. Η αυριανή ημέρα θα είναι λίαν σημαντική για την εξαγωγή συμπερασμάτων ως προς την εκτόξευση του αγαπητού μας Πολυκάρπου.
Έλα, παράδοσε. Προσεκτικά, κύριε Θανάση, προσεκτικά. Δώσ' μου παϊδάκια. Δεξιότερα, δεξιότερα. Εκεί. Στις 9 ακριβώς, Πού, ακόμα. Δεν έχεις ρολόι. Όχι, αλλά ξέρω. 40 ξέρεις. Έλα κοντά. Αγαπητέ μου Πολύκαρπε. Στοπ! Μέχρι εδώ. Εννιά η ώρα. Δεν γράφει! Νάτος! Δεν είναι αυτός! Πρέπει να γυρίσουμε αμέσως! Σβέλτα, δάσκαλε! Πολύκαρπε! Βρέι! Τι κάνεις, μωρέ! Σου μιλάω, απάντησέ μου! Τι κάνεις, τρως! Άσε με, δάσκαλε! Ασυνείδητε, αστροναύτη! Στάση! Έφερα άλλους δύο! Μυρίζομαι!
Πεινάω. Τέρμα, δάσκαλε. Ο καινούριος πύραυλος τελείωσε. Θαυμάσια. Πρόσθεσα και κάτι εξαρτηματάκια δικής μου κατασκευής και έτσι εκείνη η μικρή ανομαλία που είχαμε τις άλλες με την εκτόξευση του μούργου δεν πρόκειται να επαναληφθεί. Αγαπητέ κύριε Θανάση, η πρωτοβουλία σας είναι ευπρόσδεκτος και άκρος συγκινητική. Τι γίνεται εδώ, πώς πάνε τα καινούρια πειράματα για τα καύσιμα? Εξακρίβωσα των λόγων της αποτυχίας κατά την εκτόξευση του σκύλου μούρου. Μπα. Η πρόσμιξη των δύο πλέον βασικών στοιχείων έγινε εις ποσοστών κατώτερων του αναγκαιούντος. Α, μη μου τη χαλάς τη σύνταγη, δάσκαλε. Μη μου τη χαλάς. Στα όπλα! Συναγερμός! Ποιος είναι κάτω? Σαμποτάζ, κατάσκοπη! Ποιος είναι, δεν μιλάει? Αμάνι, κρατούμενοι! Μαζί μου όλοι! Σφέλτα, δάσκαλε, πάρ' τα πόδια σου! Φωνάξτε τις αιτίες! Κάντε κάτι! Τρέχετε! Έστω επί τόπου! Τι γίναβες εκεί μέσα? Πεινάω. Και το πέρασες ηλεκτρικό ψυγείο? Όχι, όχι εγώ. Οποία ομοιότης, ίδιο η μαμά του είναι. Αγαπητοί μου φίλοι, έφτασε η μεγάλη στιγμή που ο πρώτος Έλληνας αστροναύτης, ο Φίλτατος Πολύκαρπος. Με συγχωρείτε, είμαι πολύ συγκινημένος, πολύ συγκινημένος. Δάσκαλε, ευεργέτη πάνσοφε. Μη φοβάσαι, ρε. Αν δεν γυρίσω πρόσεχε για την Αντριάννα μου. Έλα, έλα. Ξηρά τροφή για το δρόμο. Καλαμαράκια.
Πιάσε ψωμί. Έτοιμος. Έτοιμος. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Τι είναι αυτό, Πολύκαρπε! Τον πυράβλον. Τι γυρεύεις εδώ? Γύρισα. Εντάξει δάσκαλε, εντάξει. Μην έχουμε και παράπονο, τουλάχιστον βρήκαμε νερό. Εντάξει σου λέω, βρήκαμε νερό. Τι να το κάνουμε, τι να το κάνουμε, να φυτέψουμε πως φτάνει. Κάνα πεπόνι, κάνα καρπούζι, καμιά μελιτζάνα ντομάτα, αγκουράκια, κολότσοφοκορφάδες. Καλά είναι. Σύμφωνοι λοιπόν πως φτάνει. Πως φτάνει.